Καλησπέρα. Να ξεκινήσουμε σιγά σιγά τη συνέλευση και πιστεύω ότι θα μπουν και οι υπόλοιποι στο διαδικτυακό. Θα δεις λίγο να φτιάξω την κάμερα, που επιτρέπετε. Λοιπόν, αγαπητοί συνεργάτες, ξεκινάμε τη διαδικασία της Γενικής Συνέλευσης για το 2025, η οποία είναι και εκλογοαπολογιστική. Και μετά το πέρας της Γενικής Συνέλευσης από τις 7 η ώρα μέχρι τις 9, μέσω του ΖΕΦΣ, έχετε τη δυνατότητα να ψηφίσετε. Εάν τυχόν υπάρχουν κάποιοι που δεν έχουν λάβει το ΖΕΦΣ, να μας ειδοποιήσουν για να μπορέσουμε να τους προωθήσουμε πάλι το link. Νομίζω ότι πολλοί το έχουν ήδη λάβει. Υπάρχουν κάποιοι που θα μπουν στην πορεία της συνέλευσης. Θέλω καταρχήν να ευχαριστήσω τον Σταύρο τον Μαυρικίδη και τους διαιτητές και την παραχώρηση του link που θα μπορούμε να έχουμε όση ώρα θέλουμε την διαδικασία της Γενικής Συνέλευσης. Ξεκινώντας, θα ήθελα να πω ότι έχετε λάβει λίγο πολύ, έχετε λάβει τον απολογισμό, το διοικητικό και τους οικονομικούς απολογισμούς. Πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία, θα πρέπει να ψηφίσουμε την εκλογή του Προέδρου και την εκλογή της Γραμματέας Εργασιών της Γενικής Συνέλευσης. Η πρότασή μου είναι Πρόεδρος της Γενικής Συνέλευσης να είναι ο Χρήστος Οζερίτης, από το Μεσσηνιακό, και Γραμματέας η Μάρθα Ιατρονικίδη από τον Ερυθρό Αστέρα. Υπάρχει κάποιος από τους παραβρισκόμενους που έχει κάποια αντίθετη άποψη, έχει κάποια άλλη πρόταση για να την βάλω στην ψηφοφορία? Ομόφωνα. Και από μένα όχι. Ναι. Ναι, Πρόεδρε, και από Ολυμπιάδα. Ναι, και από Πάο Κορίνθου. Χρήστο. Ναι. Καλησπέρα σε όλους. Αναλαμβάνει ως Προεδρεύον της Γενικής Συνέλευσης την όλη διαδικασία. Ωραία. Συμφωνούμε. Ευχαριστώ, Πρόεδρε, για την πρότασή σου και ευχαριστώ για την αποδοχή όλους τους παρευρισκόμενους. Να είστε καλά. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Ο
Επίσης, Η απολογιστική εκλογοαπολογιστική συνέλευση ξεκινάει με τον απολογισμό. Ουσιαστικά τον απολογισμό τον έχουμε πάρει, μας τον έχει στείλει η Ένωση. Πιστεύω, κύριε Πρόεδρε, ότι θα πρέπει να αναφερθείτε σε αυτή ή να δεχτείτε ερωτήσεις ή διευκρινήσεις από τους παρευρισκόμενους. Πάνω σε αυτά που έχετε ήδη στείλει ή αν θέλετε να συμπληρώσετε και κάτι άλλο. Ναι. Να κάνω μια αναφορά επί του διοικητικού απολογισμού στα γρήγορα. Καταρχήν, το Πανό Διοικητικό Συμβούλιο είναι η δεύτερη θητεία του και θέλω να ζητήσω να ευχαριστήσω και τους συνεργάτες μου στο Διοικητικό Συμβούλιο, τους συνεργάτες μου στις επιτροπές, αλλά πολύ περισσότερο όλους τους αγωνιστές στο να κρατήσουν τον αθλητισμό που αφορούν τους παράγοντες των αθλητικών σωματείων σε μια δύσκολη περίοδο. Ξεκινώντας λοιπόν, θα ήθελα να πω ότι ως σήμερα το Διοικητικό Συμβούλιο έχει επιδείξει μια διακριτή, αν θέλετε, ισονομία που έχουμε για όλα τα σωματεία, ανεξαρτήτως που βρίσκονται, σε ποια πόλη, σε ποια περιοχή, ή αν είναι και πραγματικοί μας φίλοι, αν δεν υπήρξαν και φίλοι μας κατά το παρελθόν. Για όλους εμάς είμαστε και εφαρμόζουμε τις αποφάσεις που έχουν γνώμονα καθαρά το συμφέρον του αθλήματος και δεν έχουμε καμία απόφαση λάβει, κατά την άποψή μου, που να είναι εις βάρος και μεροληπτικά σε κάποιο άλλο σωματείο. Ξεκινώντας λοιπόν τη λειτουργία, θέλω να τονίσω ότι το Διοικητικό Συμβούλιο όλο αυτό το χρονικό διάστημα προσπαθεί, ακούγοντας και αφουγκράζοντας τα σωματεία, να προσαρμόσει όσο το δυνατόν στο καλύτερο τις προϋποθέσεις για να γίνουν τα πρωταθλήματα ανταγωνιστικά. Ενδεικτικά θα ήθελα έτσι να αναφέρω ότι κατά την περίοδο 2021 μέχρι σήμερα στη Σάρα είχαμε 684 αγώνες σε όλα τα πρωταθλήματα ανδρών, γυναικών και στα αναπτυξιακά. Το 22-23 είχαμε 883 αγώνες. Την αγωνιστική περίοδο 23-24 740 και 24-25 τους 778 αγώνες. Αντίστοιχα είχαμε και στο beach volley, το οποίο, αν θέλετε την άποψή μας ως Ένωση, πρέπει να αλλάξει η διαδικασία και να μην γίνεται μόνο στην Πάτρα, αλλά για να γίνει αυτό θα πρέπει να έχουμε την δυνατότητα διαιτητών και αθλητικών εγκαταστάσεων και σε άλλες περιοχές πιστοποιημένες αθλητικές εγκαταστάσεις, για να μπορέσουν να είναι επίσημοι οι αγώνες του beach volley. Την περίοδο 21-22 είχαμε 26 αγώνες, 22-23 38, 23-24 66 και 24-25 αγωνιστική περίοδο 51 αγώνες. Δεν είναι πολλοί αγώνες, δεν είναι πολλές οι συμμετοχές στο beach volley, παρόλο που έχουμε ένα μεγάλο εύρος της περιοχής μας, παρόλο που έχουμε πολλές αθλητικές εγκαταστάσεις. Θεωρώ ότι όταν γίνεται μόνο σε μια περιοχή όπως είναι η Πάτρα, δεν δίνεται δυνατότητα σε παιδιά που ασχολούνται με το beach volley από άλλες περιοχές στο να έρθουν και να αγωνιστούν και στο beach. Πιστεύω ότι αν αλλάξουμε, αν καταρχήν υπάρξουν διαιτητές beach volley, γιατί έχει κόστος το να έρθει ένας διαιτητής π.χ. στην Καλαμάτα από την Πάτρα, διαμονής, μετακίνησης και όλη τη διαδικασία. Αν αλλάξουμε, αν βρεθούν διαιτητές του beach volley σε διάφορες περιοχές, θεωρώ ότι μπορούμε και να έχουμε περισσότερους αγώνες, περισσότερα παιδιά, περισσότερες ομάδες να συμμετέχουν και να υπάρχει ένα καλεντάρι του beach volley σε όλη την Πελοπόννησο. Ειδικότερα η Πελοπόννησος έχει φιλοξενήσει μεγάλες διοργανώσεις του beach volley, τελικές φάσεις και στο Ρουκλάκι και στην Καλαμάτα, το πρώτο που έχει πάρει την ονομασία του Βαγγέλη Κουτουλέα, και στη Ζάκριτο και στην Αμαλιάδα το καλοκαίρι που μας πέρασε. Η φιλοδοξία είναι στην Αμαλιάδα, εάν έχει πρόθεση τη διάθεση ο Δήμος,
να αναλάβει τις τελικές φάσεις όλων των αναπτυξιακών του beach volley. Θα δείξει αν υπάρχει διάθεση και η πρόταση από πλευράς του Δήμου στο επόμενο διάστημα. Ένα μεγάλο ζήτημα που αντιμετωπίζουν όλα τα σωματεία και νομίζω ότι είστε οι πρώτοι αποδέκτες είναι οι καθημερινές τριβές που έχουμε λόγω της έλλειψης αθλητικών υποδομών και αθλητικών εγκαταστάσεων σε κάθε περιοχή, σε κάθε δημοτική ενότητα, σε όλη την Πελοπόννησο. Ως Ένωση προσπαθήσαμε και έχουμε αναδείξει αυτό το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν τα σωματεία. Θεωρούμε ότι σε πρώτη φάση θα ήθελα να πω ότι από πλευράς της λύσης του τύπου μπαλόνι, όπως έχει ξεκινήσει και ετοιμάζεται μέχρι τέλος της αγωνιστικής περίοδου η Κόρινθος, το ανοιχτό που έχει δίπλα στο κλειστό να το κλείσει και με μπαλόνι και παράλληλα να φτιάξει άλλο ένα δεύτερο μπαλόνι στην Κόρινθο. Θέλω να πιστεύω ότι αντίστοιχα στην πορεία θα δοθεί η δυνατότητα και από άλλους δήμους να αντιγράψουν το καλύτερο και να δημιουργήσουν αθλητικές υποδομές και αθλητικές εγκαταστάσεις. Εμείς θεωρούμε ότι το μεγαλύτερο και το πιο ουσιαστικότερο είναι να υπάρχει σε κάθε τόπο μια συνεργασία από πλευράς των σωματείων, να υπάρχουν κοινές προπονήσεις, κοινές φιλικά, όπως έχω πει ότι μπορούν να γίνουν και φιλικά και να συμμετέχουν και διαιτητές καινούργοι σε ένα φιλικό χωρίς το άγχος ενός επίσημου αγώνα και να βελτιώνται και οι ίδιοι διαιτητές, γιατί κακά τα ψέματα όλοι έχουμε και κατανοούμε ότι υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα ακόμη και σε επίπεδο στελεχειακών διαιτητών, αλλά υπάρχει και μια διαμαρτυρία, αν θέλετε, και δίκαιη από πλευράς σωματείων. Θεωρώ όμως ότι πολλές φορές ότι υπάρχει και ο παραλογισμός, γιατί μας πιάνει η αγωνία να κερδίσουμε και όχι τίποτα άλλο, στις διάφορες αποφάσεις των διαιτητών. Ολοκληρώνοντας το κύκλο με τις διαιτησίες, θέλω να πω ότι έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα. Το αντιμετωπίζετε όλοι, γιατί βλέπετε ότι καθημερινά προσπαθεί η ΕΦΗ να αλλάξει ώρες για να μπορέσουμε να μειώσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο τις περιπτώσεις των αναβολών. Προσπαθούμε να αλλάξουμε ώρες σε γήπεδα. Πολλές φορές δεν γίνεται και σύμφωνα με τις διαθέσεις και τις προτάσεις για την ώρα διοργάνωσης των αγώνων που θέλουν τα σωματεία, γιατί το μεγάλο μας πρόβλημα είναι η έλλειψη στελεχειακού δυναμικού στους διαιτητές. Είναι πρόβλημα που αντιμετωπίζει όχι μόνο το δικό μας το άθλημα, το βλέπουμε και ότι αντιμετωπίζουν πάρα πολλά αθλήματα, την έλλειψη των διαιτητών. Κάποιος θα πει ότι θα υπάρξει ένα κίνητρο από πλευράς της Ένωσης, π.χ. θα πει κάποιος, να δώσουν περισσότερα χρήματα. Δυστυχώς, όπως γνωρίζετε, τα χρήματα που θα δώσει η Ένωση είναι από τα παράβολα που θα καταβάλουν τα σωματεία, άρα πάλι τα σωματεία θα το πληρώσουν. Άρα η λύση που θα πει κάποιος να πληρώσει η πολιτεία, νομίζω ότι βλέπουμε ότι η πολιτεία συνεχίζει αυτό το χρονικό διάστημα να δίνει κάποια χρήματα που δεν ανταποκρίνονται στις ανάγκες και στις δαπάνες των σωματείων. Θέλω να πούμε το εξής, ότι υπάρχει δυνατότητα αθλητές και αθλήτριες να βγάλουν τη σχολή διαιτησίας και όλοι αυτοί να εμπαδώσουν το σύνδεσμο και μέσω της συμμετοχής τους θα διευκολύνουν και θα βοηθήσουν σε πρώτη φάση στα αναπτυξιακά πρωταθλήματα, αλλά και βέβαια και σε πρωταθλήματα τοπικής κατηγορίας ή εθνικής, εάν το βλέψετε. Πηγαίνω λίγο στην ανάπτυξη και στις υποδομές που όπως λέει και η εισήγηση διοικητική, ο απολογισμός, τα αναπτυξιακά τμήματα αποτελούν τη δεξαμενή και το μέλλον του κάθε σωματείου και εκεί πρέπει να δώσουμε το μεγαλύτερο βάρος. Βέβαια, για να μπορέσουμε να έχουμε αγώνες στα αναπτυξιακά θα πρέπει να έχουμε πρώτα αθλητικές εγκαταστάσεις και υποδομές. Θα πρέπει να έχουμε περισσότερες ώρες στα γήπεδα για αγώνες. Δυστυχώς όμως καταλαβαίνει ο καθένας μας ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε είναι
ότι τα σωματεία, ο βασικός τους οικονομικός αιμοδότης είναι οι ακαδημίες. Άρα τα Σαββατοκύριακα πρέπει να δώσουν βάση στις ακαδημίες που εισπράττουν και είναι ο φορέας ο οικονομικός που μπορούν να ανταποκριθούν στις ανάγκες και στις αγωνιστικές υποχρεώσεις και στη διατήρηση του αθλητισμού. Θέλω να πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα μπορέσουμε να βρούμε τους χώρους για να προχωρήσουμε και το Παγκορασίδο Junior, το οποίο εκτός των αθλητικών υποδομών είναι και το θέμα των διαιτησιών. Και λέω το Παγκορασίδο Junior γιατί πρέπει να δώσουμε βάση να υπάρξουν αγώνες στις μικρές ηλικίες για να μπορέσουμε να κρατήσουμε τα παιδιά στον αθλητισμό και στο άθλημά μας. Θέλω να πω το εξής, ότι στην ανάπτυξη έχουμε κάνει την εξής διαδικασία, ο οποίος προχώρησε στην περιοχή της Κορίνθου πέρυσι και νομίζω ότι θα πρέπει να ενταθεί το 4x4 μειχτό, στο οποίο δίνουμε τη δυνατότητα σε αγόρια και κορίτσια, γίνεται και στο σχολείο αυτό, να υπάρχουν 4x4 αγώνες 4x4 μειχτό, προσελκύοντας οι αγόρια, και εδώ θέλω να πω το εξής, ότι η πρώτη φορά η Ομοσπονδία αποφάσισε οι διαιτησίες των αναπτυξιακών για τα αγόρια, για να υπάρξει μια προώθηση στο άθλημα και προσέλκυση αγοριών, οι διαιτησίες από πλευράς των σωματείων θα καταβάλλονται από την Ομοσπονδία στο τέλος της περίοδου. Είναι ένα θετικό, λαμβάνοντας υπόψη ότι η Ομοσπονδία σταδιακά και σιγά σιγά βγαίνει από τη στενοπό των χρεών που πυροδότησε και νομίζω ότι στο επόμενο χρονικό διάστημα θα μπορεί να στηρίξει περισσότερο τα σωματεία σε επίπεδο διαιτησιών. Για μας θεωρώ ότι ήταν θετικό το ότι βάλαμε τα οδηπορικά να καταβάλουν τα σωματεία 50-50. Υπήρξαν στην αρχή κάποιες αντιδράσεις, όμως θεωρώ ότι καταφέραμε στο να έχουμε βοηθήσει σωματεία που είναι είτε σε νησιωτική περιοχή, όπως είναι ο Δημήτρης ο Βασιλείου εδώ, που έπρεπε αν στην Β' Εθνική να πηγαίνει η διαιτησία από την Πάτρα να πληρώνει μόνο οδηπορικά 150 ευρώ. Όμως και σε περιοχές του ίδιου Δήμου, της ίδιας περιφερειακής ενότητας, που πηγαίνουμε δίπλα σε, δίπλα Δήμους, με 10-12 ευρώ που καταβάλει το κάθε σωματείο, δίνουμε έτσι τη δυνατότητα στο να μειωθεί το κόστος των οδηπορικών στα σωματεία. Νομίζω ότι έχει τελικά παγιωθεί και θέλω να πιστεύω ότι κάποια στιγμή και η Ομοσπονδία να το κάνει και για τα σωματεία, για τις διαιτησίες των σωματείων που αγωνίζονται από την Α2 και πάνω. Υπάρχει δηλαδή σοβαρό κατ' εμέ θέμα σωματεία επαρχιακά που συμμετέχουν στην Α2 ή στην Πρελή να πληρώνουν τα οδηπορικά των διαιτησιών έναντι των αθηναϊκών ομάδων που δεν πληρώνουν οδηπορικά. Θα πω για κάποιες μορφές. Το beach volley, σας είπα κάποιες σκέψεις. Να ξέρετε ότι για το beach volley κάνουμε μια προσπάθεια σε επίπεδο Πάτρας. Έγινε η πρώτη προσπάθεια από πλευράς με τον Γιάννη, τον Πετρόπουλο που έχει τις εγκαταστάσεις του Κόναν, να δώσει τη δυνατότητα σε παιδιά από σχολεία που θέλουν να αγωνιστούν στο σχολικό πρωτάθλημα beach volley να τους κάνει προπόνηση δωρεάν. Πιστεύω ότι κάποια παιδιά θα ανταποκριθούν. Νομίζω κάτι αντίστοιχο θα γίνει και στην περιοχή της Κεφαλονιάς που έχουμε σωματείο που ασχολείται αποκλειστικά μόνο στο beach volley. Μια σκέψη που θεωρώ ότι στο μέλλον πρέπει να το βάλουμε όχι μόνο σαν ένωση αλλά και σαν ομοσπονδία, ένα αντίστοιχο του ΝΟΑ, όπως κάνει το μπάσκετ το 3x3, να το βγάλουμε και εμείς στην πλατεία 4x4, είτε ως grass volley που είχε μια επιτυχία, αλλά το grass volley το κάναμε σε εγκαταστάσεις κλειστού γηπέδου.
ποδοσφαίρου ή 5x5 ποδόσφαιρο. Νομίζω όμως ότι μπορούμε να βγούμε στην πλατεία είτε με τον γκαζόν να κάνουμε σαν grass volley, είτε ακόμη και με το γήπεδο αυτό που χρησιμοποιούν το μπάσκετ. Ήδη ξεκινάμε μια διαδικασία αντίστοιχη να έχει και η Ομοσπονδία και να μπορεί να κάνει ανάλογες διοργανώσεις στις πλατείες ανά διάφορες περιοχές. Θεωρώντας ότι ο αθλητισμός δεν είναι μόνο η σάλα και να παίζουμε παιχνίδια, έχουμε αυτά τα χρόνια προβεί σε διάφορες δράσεις, προβάλλοντας δίνοντας διάφορα κοινωνικά μηνύματα και ως κοινωνική ευθύνη, θα έλεγα, της Ένωσης και παράλληλα και τα ίδια τα σωματεία, έχουμε κάνει δράσεις που αφορούν τη δόλευση του καρκίνου του μαστού, ενάντια στη βία των γυναικών, για τον παιδικό καρκίνο, για διάφορες δράσεις που έχουν σχέση με προβλήματα που αντιμετωπίζει η νεολαία και η κοινωνία μας. Θεωρώ και θέλω να πιστεύω ότι όλα τα σωματεία, και το έχουν πράξει, ανταποκρίνονται σε αυτές τις πρωτοβουλίες και κάνουν διάφορες δράσεις και αυτά, γιατί νομίζω και αυτά κερδίζουν στην τοπική κοινωνία. Ως προς τα οικονομικά, τα οποία βέβαια θα τα δείτε και στους οικονομικούς απολογισμούς, το βασικό κομμάτι των εσόδων της Ένωσης είναι τα παράβολα των σωματείων, τα 100 ευρώ. Εάν θέλετε, δεν φτάνουν αυτά τα χρήματα. Είναι πολύ λίγο και οι ανάγκες μας είναι πολύ μεγαλύτερες και αυτές που θέλουμε να κάνουμε. Στο επόμενο διάστημα υπάρχουν κάποιες σκέψεις και θα το δούμε πώς μπορούμε να βελτιωθούν και να αυξήσουμε τα έσοδα. Η αύξηση των εσόδων μπορεί να έρθει ακόμη και από την ονοματοδοσία των ταχυμάτων και ομίλων, όπου μπορούμε να έχουμε χρήματα, την προβολή και την διαφήμιση πάνω στη σελίδα της Ένωσης. Όλα αυτά θα τα δούμε και νομίζω ότι σταδιακά και σιγά σιγά με τη βοήθεια και τη συνεργασία όλων των σωματείων μπορούμε να το πετύχουμε. Η προβολή και η συνεργασία με το σωματείο, θέλω να πω το εξής, ότι βγάλαμε το αθλητικό πανόραμα. Το αθλητικό πανόραμα, το οποίο το έχετε πάρει ηλεκτρονικά, θα μοιραστεί και θα μοιραστεί και σε έντυπη μορφή στα σωματεία. Δεν βγάλαμε τον αρχικό στόχο που είχαμε, γιατί δεν πετύχαμε να έχουμε όλες τις διαφημίσεις ή, και αν θέλετε, διαφημίσεις που μας είχαν δώσει στην αρχή το OK, στην πορεία δεν έδωσαν τη δεύτερη φάση των χρημάτων, κάποιες διαφημίσεις, και αυτό γιατί ο σκοπός μας ήταν να έχει βγει αυτό το έντυπο περίπου το Μάρτι με τον Απρίλη μήνα. Δεν κατέστη δυνατό, ολοκληρώθηκε το Σεπτέμβρη μήνα. Η σκέψη είναι αυτό, για να μειώσουμε τα κόστη, να βγει πώς το λένε, ηλεκτρονικά, να βγαίνει 2 φορές με 3 φορές το χρόνο. Νομίζω ότι θα το πράξουμε αυτό. Για την προβολή του αθλήματος υπάρχει η διαδικασία να επαναστήσουμε την εκπομπή του Expert Voice με έναν φοιτητή, ο οποίος κάνει την πρακτική του άσκηση στην Ένωση το επόμενο χρονικό διάστημα από το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Βέβαια, για την προβολή θα πω το εξής, ότι προσπαθούμε πάντοτε να δείτε όλα τα παιχνίδια με live streaming. Θέλω να πιστεύω ότι θα κάνουμε όλες τις φάσεις με live streaming, και θέλω να πω το εξής, ότι ολοκληρώνοντας με τη διαδικασία αυτή, θέλω να πω ότι τα σωματεία που θα θελήσουν το επόμενο διάστημα, θα στείλει μια επιστολή, να στήσουν δικό τους κανάλι. Είμαστε στη διάθεση και στην πρόθεση να βοηθήσουμε τεχνικά, ώστε να έχουν και το δικό τους κανάλι προβολής και παράλληλα να διαφημίζουν και τους χορηγούς τους μέσω του διαδικτύου, το οποίο θα βοηθήσει να έχουν περισσότερες επαφές με φορείς της τοπικής κοινωνίας, επιχειρήσεις της τοπικής κοινωνίας, και να μπορέσουν να αντλήσουν και διαφημιστικό όφελος.
Να μην σας κουράσω άλλο. Ολοκληρώνω τον απολογισμό. Θέλω να πω ότι μετά από πολλά χρόνια ο Κώστας ο Βράσης είναι μέσα, το γνωρίζει καλύτερα τις προσπάθειες που έκανε για να πάρει αρχιτεκτική αναγνώριση η Ένωση. Τελικά η Ένωσή μας έχει αρχιτεκτική αναγνώριση. Υπήρχε το πρόβλημα ότι υπήρχε και μια άλλη ένωση στα χαρτιά, αλλά δυστυχώς ήταν στη Γενική Γραμματεία της Κορίνθου. Ολοκληρώθηκε και με τη δική σας συμβολή και πια είμαστε με αναγνώριση ως αρχιτεκτική ένωση εδώ και ένα χρόνο, περίπου. Είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση, διευκρίνηση επί του τυπικού απολογισμού. Έχει κάποιος συνάδελφος κάτι να ρωτήσει? Να το συντομεύουμε. Κύριε Πρόεδρε, κάνατε την απολογιστική. Να κάνω μια παρέμβαση. Παρακαλώ. Να το συντομεύσουμε, αν καθυστερούμε, μισό λεπτάκι. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Βασίλης Ογαλάνης, γραμματέας και γενικός αρχηγός του βόλεϊ στην Ολυμπιάδα Πατρών. Καταρχήν, ήθελα να πω κάτι στον Πρόεδρο, ότι έχουν γίνει πράγματι σοβαρά βήματα και προσπάθειες από την Ένωση και τα αναγνωρίζουμε. Θεωρώ θετικό το ότι μοιράστηκε επιβάρυνση από τα οδηπορικά των διαιτητών, γιατί κάποια σωματεία επιβαρύνονταν περισσότερο σε σχέση με εμάς που ήμασταν πιο κεντρικά. Τώρα, όσον αφορά, Πρόεδρε, αυτό που είπες για τις ακαδημίες, γιατί το γράφεις και σε κάποιες επιστολές που μας έχει στείλει, θέλω να πω το εξής. Το Σαββατοκύριακο τα πρωινά δεν είναι ότι το βλέπουμε οικονομικά το θέμα. Είναι ότι οφείλουμε τα παιδάκια που έχουμε εδώ να τα εκπαιδεύσουμε. Οφείλουμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να προσπαθήσουμε να μάθουμε βόλεϊ. Και το Σαββατοκύριακο το πρωινό είναι ο μόνος κατάλληλος χρόνος που δεν τρέχουν στα μαθήματά τους για να γίνει αυτή η δουλειά. Επίσης, ήθελα, Πρόεδρε, να ρωτήσω κάτι. Αν πιστεύεις ότι σαν Ένωση θα μπορούσε να γίνει κάτι σε αυτό. Για 2 χρονιές, τουλάχιστον, από την περιφέρεια Πελοποννήσου, είχαν χρηματοδοτηθεί τα αριστεχνικά σωματεία, αυτά που είχαν αποστολές. Νομίζω και τα υπόλοιπα σωματεία που είναι στην Πελοπόννησο και δεν είναι στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, το γνωρίζουν και το επαληθεύουν αυτό. Εάν θα μπορούσατε κι εσείς, μαζί με τη συνδρομή των σωματείων των δικών μας, να πιέσουμε λιγάκι προς την κατεύθυνση αυτή, αν και δεν αγγίζει μόνο την ΕΣΠΕΠ, σίγουρα, ας πούμε, είναι όλη η περιφέρεια, μήπως θα μπορούσε ένα κονδύλι της τάξης που δίνονταν και εκεί των 100.000 να δοθεί στα σωματεία που έχουν αποστολές. Εντάξει, εμείς έχουμε και ομάδα και στην Α2, την αντρική, έχουμε πάρα πολλά ταξίδια, όχι τόσο φέτος, αλλά υπήρχαν και χρονιές που είχαμε 3 ταξίδια στη νησιά. Και με πολύ μεγάλο, χωρίς να επιδοτούμαστε από πουθενά, σαν Α2. Επίσης, αυτό ήθελα να θέσω μόνο, αν θα μπορούσε να γίνει αυτό. Και επίσης έχω μια απορία, Πρόεδρε, όσον αφορά τον οικονομικό. Ας πούμε τώρα αυτός που λέμε τώρα οικονομικός απολογισμός 1η-1ου του 25 έως 15-12 του 25, φαντάζομαι εσφαλμένα λέει 31-12 του 24. Έρχεται υπόλοιπο ταμείο από 31-12 του 24. Εντάξει, υπόλοιπο ταμείο 15-12 του 24. Μάλλον του 25 εννοείς κάτω. Εντάξει, μάλλον εκεί έχει γίνει λάθος. Πάνω σωστά το φαίνεις. Και ήθελα... Ήταν λάθος εκ παραδρομής. Εκ παραδρομής, εντάξει. Άρα το πάνω είναι σωστό ότι έρχεται ένα ταμείο 31-12 του 24, άρα κάτω 15-12 του 25, ας πούμε, και έχει γίνει... Εντάξει, οκ. Και ήθελα, επειδή δεν το γνωρίζω ειλικρινά, αυτό που λέμε προετοιμασία εθνικών ομάδων, που είναι σχεδόν ο μισός προϋπολογισμός της ΕΣΠΕΠ. Αν μπορούσες να μας πεις 2-3 κουβέντες, δηλαδή τουλάχιστον που δεν γνωρίζω, οι υπόλοιποι μπορεί να γνωρίζουν. Περίπου τι δαπάνες είναι αυτές, σε τι αναφέρονται.
Καλόπιστα και από απορία ρωτάω. Όχι, δεν είναι κανένα πρόβλημα. Και μου έκανε εντύπωση, επειδή είναι σχεδόν ο μισός προϋπολογισμός, περίπου τι είναι. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να απαντήσω σε οποιοδήποτε Να μου πεις την απορία θέλω, απλώς. Ναι, Βασίλη, δεν υπάρχει. Θέλετε να απαντάω σε έναν ή θέλετε να τις μαζέψω όλες. Δεν με πειράζει, αν υπάρχει. Προτιμότερο είναι σε έναν Πολύ ωραία. πρόεδρε. Ναι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Η προετοιμασία των εθνικών ομάδων αφορούν δαπάνες που μας δίνει η Ομοσπονδία Οικονομική Ενίσχυση για τις ομάδες που φιλοξενούνται π.χ. στην ΕΜΕΑ ή στους Μολάους ή όταν ήταν στην Πάτρα, που αφορούσε πληρωμές τιμολόγια για διατροφή των προετοιμασιών των εθνικών ομάδων. Δεν είναι ότι μας δίνει κάποια χρήματα η Ομοσπονδία να τα διαχειριστούμε εμείς. Είναι τιμολόγια π.χ. διατροφής που θα γίνει μετά στους Μολάους. Κατανοητό, Πρόεδρε. Μου έλυσες την απορία πραγματικά. Γιατί εντάξει, δεν το ήξερα. Είναι ακριβώς οι προετοιμασίες που γίνονται στην περιοχή τη δική μας. Όσον αφορά για την περιφέρεια τη χρηματοδότηση, έχεις απόλυτο δίκιο. Έχουμε κάνει μια προσπάθεια, όμως τότε που έδωσε τα λεφτά η περιφέρεια, που έδωσε όχι μόνο η περιφέρεια, έδωσε η περιφέρεια Πελοποννήσου, έδωσε χρήματα εκείνη την περίοδο. Υπήρχε ένας νόμος τότε με τον COVID που έδινε τη δυνατότητα στις περιφέρειες να δώσουν οικονομική βοήθεια για τις μετακινήσεις των σωματείων που αγωνίζουν σε εθνικές κατηγορίες. Τότε πήραν χρήματα διάφορες ομάδες και καλά χρήματα. Στην Πελοπόννησο είχε βγει περίπου 1,5 με 2 χιλιάρικα οι ομάδες της Β' Εθνικής. Στη δική μας πήραν και τότε πάλι χρήματα. Θα σου πω το εξής, ότι είχε κάνει το λάθος τότε ο αντιπεριφερειάρχης αθλητισμού που ήταν ο Δημήτρης ο Νικολακόπουλος να ρωτήσει τη Γουγουά και είχαν πετάξει εκτός τη Β' Εθνική τη δική μας. Τελικά με παρέμβαση τη βάλαμε και τη Β' Εθνική τη δική μας, γιατί είπαμε ότι δεν είναι, αυτοί λέγανε ότι είναι τοπική κατηγορία, εμείς βάλαμε ότι είναι εθνική κατηγορία, το περάσαμε και πήρατε τότε κάποια χρήματα και εσείς σαν Ολυμπιάδα που ήταν στην Α2 η ομάδα των ανδρών και στη Β' Εθνική των γυναικών. Αν θυμάμαι καλά, ήταν 1,5 χιλιάρικο περίπου να πήραν για οδηπορικά οι ομάδες της Β' Εθνικής. Κάτε με και είμαι σύμφωνος και να το κάνουμε. Αυτό ήταν λόγω COVID, Πρόεδρε. Αυτό. Ναι, υπήρχε ένας νόμος. Η Πελοπόννησο δεν ήταν λόγω COVID τότε. Ήταν μια υπήρχε ένας νόμος, υπήρχε ένα άρθρο του νόμου που ήταν για 1 χρόνο και πήρε παράταση για άλλη 1 χρονιά, 2 χρονιές δόθηκαν. Για τα οδηπορικά από την περιφέρεια. Η περιφέρεια λοιπόν δεν καλύπτει οδηπορικά. Κατ' εμέ θα πρέπει να κάνουμε ένα υπόμνημα όπου θα λέμε ομάδες που συμμετέχουν σε πρωταθλήματα που είναι σε διαφορετικές περιφερειακές ενότητες να μπορούν οι περιφέρειες να χρηματοδοτούν ένα μέρος των μετακινήσεων. Είμαι θετικό να το κάνω, αλλά νομίζω ότι αν δεν υπάρξει από πλευράς πολιτείας νομοθετική ρύθμιση, δεν μπορεί η περιφέρεια να καλύψει αυτή τη δαπάνη. Ούτε και οι Δήμοι. Οι Δήμοι οικονομική ενίσχυση μπορεί να δώσουν. Η περιφέρεια να κάνει μόνο στη διοργάνωση κάποιων εκδηλώσεων. Αυτό λέει ο νόμος και δυστυχώς αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Νομίζω με κάλυψες. Δεν ισχύει δηλαδή τώρα, Πρόεδρε, ο νόμος ότι μπορεί οι περιφέρειες μπορούν να δώσουν οικονομική ενίσχυση, εννοείς. Ενώ αυτό δεν μπορεί. Οκ, με κάλυψες. Άλλη ερώτηση. Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα. Ο Βασιλείου του Ζακηθινού Αθλητικού Ομίλου είμαι. Να σας ρωτήσω κάτι σχετικά με τους απολογισμούς. Ναι. Στον απολογισμό του 24, το ταμείο το οποίο μεταφέρεται το 25 είναι 1.090 ευρώ. Και βλέπω, γιατί τα έχω ανοιχτά και στο κομπιούτερ μου το διπλανό, ότι τα έσοδα του 25 είναι 59.452, αν προσθέσουμε και το ταμείο αυτό κάνει 60.543. Τα έξοδα όμως του 25 είναι 67.28. Πώς προκύπτει το υπόλοιπο ταμείο 1.574 στο τέλος, αφού τα έξοδα είναι περισσότερα από τα έσοδα? Λοιπόν, μήπως γίνει κανένα λάθος στις αθροίσεις? Γιατί τώρα δεν μπορώ να τις κάνω εγώ τόση ώρα
Κάτσω να κάνω τσαθρήσεις εδώ. Είναι η 59, είναι 1090. 4,52. 59,452 είναι τα έσοδα. 59,452. Και μεταφερόμενο ταμείο 1090 από το Ακριβώς. 24. Αυτή τη στιγμή είναι 65,43. αυτή τη στιγμή στην τράπεζα του τραπεζικού λογαριασμού είναι 1574, γιατί μπήκανε κάποια χρήματα από σωματείο που είχε οφειλές λόγω τιμωρίας. Μάλιστα. Εντάξει. Μπήκανε την τελευταία εβδομάδα και είναι αυτή τη στιγμή αυτό το ποσό. Εντάξει. Καλώς τότε. Άλλη ερώτηση. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα, Είμαι Βαγγέλη. ο Γιώργος Αλατζάκης από τον Άσπ Κόρινθο. Έλα, Γιώργο. Θα ήθελα να επιβεβαιώσω αυτό που είπε ο Πρόεδρος για το βοήθημα για τα οδηπορικά που είχαμε πάρει από την Περιφέρεια Πελοποννήσου ήταν για 2 χρονιές κατά το διάστημα του COVID. Αυτό δεν ξαναγίνεται, δηλαδή δεν μπορεί να ξαναγίνει αν δεν γίνει κάτι, όπως είπε και ο Πρόεδρος, από την κυβέρνηση, να το νομοθετήσουν. Ένα αυτό, και επίσης ήθελα να κάνω μια πρόταση. Δεν ξέρω αν το έχουμε ξαναπεί, Πρόεδρε, για έσοδα, να παίρνουμε ένα 10% από τα παράβολα των μεταγραφών που είναι από τα σωματεία της ΕΣΠΕΠ. Δηλαδή στην Ομοσπονδία να μπορέσουμε να κάνουμε ένα αίτημα. Καλά, καταλαβαίνω ότι είναι και πολύ δύσκολο αυτό, γιατί τα οικονομικά της Ομοσπονδίας είναι τραγικά, αλλά δεν ξέρω αν θα μπορούσε να γίνει μία πρόταση, ούτως ώστε τις μεταγραφές που γίνονται από τα σωματεία της ΕΣΠΕΠ να μπορεί να παίρνει η ΕΣΠΕΠ ένα 10%. Αυτό. Ευχαριστώ. Αυτό πρέπει να το κάνουμε στην Ομοσπονδία και νομίζω η Ομοσπονδία θα πρέπει να αποφασίσει όχι μόνο για την ΑΣΠΕΠ, για όλες τις ενώσεις. Ναι, λογικό, ναι. Θα το κάνουμε. Αλλά Θα το κάνουμε ορίστε. ένα. Εκεί και πέρα είναι θέμα απόφαση Διοικητικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας. Θα το συζητήσουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε μέσα. Ορίστε. Θα το συζητήσουμε. Ποιος, η Γενική Συνέλευση ή δικιά μας. Το έβαλε ο Γιώργος. Δεν νομίζω να υπάρχει κανείς που να διαφωνεί ότι η απόφαση Γενικής Συνέλευσης είναι 10% από τις μεταγραφές να πηγαίνουν στην κάθε ένωση. Είναι ομόφωνη η αποδοχή της πρότασης του Γιώργου. Είναι ομόφωνη. Άρα λοιπόν το νέο Διοικητικό Συμβούλιο δεσμεύεται να υποβάλει μια τέτοια πρόταση προς την Ομοσπονδία μας. Ακριβώς. Συμφωνούμε σε αυτό? Ναι, συμφωνούμε. Υπάρχει και ανάκριση χεριού για άμα θέλετε. Υπάρχει το χεράκι, όποιος άμα θέλετε το... Ποιος είπε? Συμφωνούμε. Και υπάρχει... Έλα κύριε Βασιλείου, ναι. Συμφωνούμε. Ναι. Ωραία. Αν διαφωνεί κανένας, συμφωνούμε. Ομόφωνα. Άρα το σημειώνετε αυτό, κυρία Γραμματέα. Το σημειώνει. Ωραία. Λοιπόν, κάποια άλλη ερώτηση πάνω στον απολογισμό, τον διοικητικό ή τον οικονομικό υπάρχει? Να το κλείσουμε αυτό. Η Εξελεκτική Επιτροπή τα έχουμε στα χέρια μας. Υπάρχει κάποια ερώτηση πάνω στο συμπέρασμα της Εξελεκτικής Επιτροπής? Τον προϋπολογισμό για το 2025. Προϋπολογισμός 26. Προϋπολογισμό 26. Καταρχάς, να συμφωνήσουμε αν εγκρίνουμε τους απολογισμούς για να προχωρήσουμε στον προϋπολογισμό. Συμφωνώ. Εγκρίνεται. Υπάρχει κάποιος που διαφωνεί?
που έχει αντίρρηση, άρα ψηφίζονται και ο διοικητικός και ο οικονομικός ψηφίζονται ομόφωνα. Λοιπόν, κάποια αντίρρηση πάνω στην έκθεση της Εξελεκτικής Επιτροπής? Την έχουν λάβει, αν θέλετε. Δεν ξέρω αν θέλει ο Μπορείτε Θάνος. να τη διαβάσετε, κύριε Πρόεδρε, ή ο Πρόεδρος της Εξελεκτικής? Δεν είναι ο Πρόεδρος μέσα σας. Δεν είναι μέσα. Όχι. Ωραία, διαβάστε τι εσείς. Λοιπόν, σήμερα 15 του 2025, Εξελεκτική Επιτροπή, αποτελούμενη από τους Πατρινό Ευθύμιο Πρόεδρο Βλασταρά Βασίλειο, μέλος Τσάμια Θανάσιο μέλος, συνήλθε στα γραφεία της Ένωσης Σωματείου Πεντοσφαίρησης και έκανε έλεγχο παρουσία του Προέδρου Κανόνου του Πρόεδρου για την προβολή σύνταξη και υπογραφή της σχετικής έκθεσης για την Γενική Συνέλευση 17 του 2025. Στο πλαίσιο των αρμοδιοτήτων και σύμφωνα με το καταστατικό της Ένωσης, προέβη στον τακτικό οικονομικό έλεγχο της διαχειριστικής περίοδου 9-7-23 έως 15 του 2025, ήταν η προηγούμενη Γενική Συνέλευση. Ο έλεγχος περιλάμβανε την εξέταση των οικονομικών στοιχείων, των παραστατικών εσόδων και εξόδων, των τραπεζικών κινήσεων, καθώς και τη συμφωνία αυτών των κινούμενων βιβλίων της Ένωσης, σε άμεση συνάρτηση με τον διοικητικό απολογισμό που παρουσιάστηκε από το Διοικητικό Συμβούλιο, ώστε να διαπιστωθεί η αντιστοίχηση των οικονομικών δεδομένων με τις δράσεις, αποφάσεις και τον προγραμματισμό που υλοποιήθηκαν κατά τη διάρκεια της εξαρτεζόμενης περίοδου. Διαπιστώσεις. Η Εξελεκτική Επιτροπή, λαμβάνοντας υπόψη τον διοικητικό απολογισμό της ίδιας περίοδου, προχώρησε στη συνολική αξιολόγηση της λειτουργίας Ένωσης τόσο σε διοικητικό όσο και σε οικονομικό επίπεδο. Με την ολοκλήρωση του ελέγχου, η Εξελεκτική Επιτροπή διαπιστώνει ότι τα οικονομικά βιβλία της Ένωσης κινούνται σύμφωνα με τις προβλεπόμενες διατάξεις. Τα έσοδα και τα έξοδα της Ένωσης έχουν καταχωρηθεί κανονικά και συνοδεύονται από τα αντίστοιχα νόμιμα παραστατικά. Οι οικονομικές συνήθειες ανταποκρίνονται στις αποφάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου, όπως αυτές αποτυπώνονται στο διοικητικό απολογισμό και εξυπηρετούν τις ανάγκες λειτουργίας διοργάνωσης πρωταθλημάτων, αναπτυξιακών δράσεων και συνολικά της πρόοδου της Ένωσης. Δεν διαπιστώθηκε παρατυπίες ή αποκλήσεις που θα θίγουν τη χρηστή οικονομική διαχείριση. Συμπέρασμα, η Εξελεκτική Επιτροπή θεωρεί ότι υπάρχει σαφής και εκπληρωμένη αντιστοίχηση μεταξύ διοικητικού απολογισμού και οικονομικού, γεγονός που καταδεικνύει την ορθολογική διαχείριση των πόρων και τη συνέπεια λόγων και πράξεων της διοίκησης. Κατόπιν τούτο, ανωτέρω, η Εξελεκτική εισηγείται προς Γενική Συνέλευση την έγκριση του οικονομικού απολογισμού της διαχειριστικής περίοδου 9-7-23 έως 15-25, την απαλλαγή του Διοικητικού Συμβουλίου από κάθε οικονομική ευθύνη και την εξεταζόμενη χρήση. Ωραία. Ένα μήνυμα έχει ανεβάσει ο κύριος Σαράντης. Ναι. Ότι εντάξει, αυτό το οποίο απαντήθηκε ήδη για τους διαιτητές που δεν μπορούν να καλυφθούν οι αγώνες, με αποτέλεσμα τις αναβολές και γενικά όλη αυτή την ανατροπή που υπάρχει σε κάθε Σαββατοκύριακο. Επίσης, ο κύριος Σαραντής, δεν ξέρω γιατί δεν το λέει, έχει γράψει ως μήνυμα ότι δεν ακούστηκε καμία πρόταση γι' αυτό. Μάλλον δεν ήταν από την αρχή μέσα. Ο απερχόμενος πρόεδρος μίλησε για τα προβλήματα της έλλειψης διαιτητών. Και δεν είναι μόνο η Γενική Συνέλευση, κύριε Σαραντή, δεν μίλησε μόνο για τα λεφτά. Ήταν μια πρόταση του κυρίου Αλατζάκη από την Κόρινθο σχετικά με την ενίσχυση των οικονομικών της Ένωσής μας. Για οικονομικά ζητήματα δεν μιλήσαμε παρά μονάχα για τους απολογισμούς. Άρα αυτό που γράψατε, ότι μόνο για λεφτά μιλάει η Γενική Συνέλευση, νομίζω πως δεν είναι ακριβές. Λοιπόν, να συνεχίσουμε στη Γενική Συνέλευση. Αν ο κύριος Σαραντής είναι ζωντανά μέσα, θα μπορούσε να κάνει την παρέμβασή του και να ρωτήσει ό,τι νομίζει ότι δεν άκουσε ή δεν κατάλαβε. Ωραία. Λοιπόν, να συνεχίσουμε, κύριε Πρόεδρε, σχετικά με τον προϋπολογισμό του 2026. Μας τον έχετε στείλει και πρέπει να τεθεί σε ψηφοφορία. Αν υπάρχει κάποια διευκρινιστική ερώτηση, σας παρακαλούμε να κατατεθεί τώρα. Ή γραπτός στα μηνύματα ή ζωντανά. Λοιπόν, πώς είπατε? Μίλησε κάποιος? Πρέπει λοιπόν, αφού συμφωνήσαμε για τον οικονομικό, για τον διοικητικό απολογισμό, να συμφωνήσουμε και για τον προϋπολογισμό του 2026. Υπάρχει κάποια αντίρρηση, κάποια ένσταση ή ψηφίζεται? Ψηφίζεται ομόφωνα. Παρακαλώ πολύ να γραφτεί στα πρακτικά ότι
προϋπολογισμός για το 2026 ψηφίστηκε ομόφωνα. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, δεν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Ακολουθεί, νομίζω ότι ολοκληρώσαμε. Ακολουθούν οι αρχαιρεσίες. Δεν έχω λάβει ακόμα το link. Δεν έχω λάβει το link της ψηφοφορίας. Και ίσως να είναι και άλλοι. Να είναι και άλλοι συμμετέχοντες. Κάποιος, κύριε Πρόεδρε, θα πρέπει να ενεργοποιηθεί η διαδικασία της αποστολής του link για την εκλογική διαδικασία. Θα πάρουμε ένα τηλέφωνο, να δούμε αν το έχουν λάβει και θα προχωρήσουμε τη διαδικασία. Καλύτερα να πούνε τώρα οι όσοι είμαστε εδώ παρόντες και παρούσες ότι εγώ δεν το έχω πάρει για λογαριασμό του Μεσσηνιακού. Να μου επιτρέψετε. Καλησπέρα σας. Ναι, έλα σας. Είμαι από την Ομοσπονδία των Διαιτητών. Θα ήθελα να σας πω για την οικονομία της συζήτησης ότι μπορείτε το link να το περάσετε στα μηνύματα της τηλεδιάσκεψης και αν το περάσει κάποιος θα μπορεί οποιοδήποτε να πατήσει πάνω και να συνεχίσει τη διαδικασία. Θα το ανοίξει δηλαδή η φόρμα αυτή που έχετε, πώς θα γίνει η ψηφοφορία, δεν ξέρω. Οπότε νομίζω ότι μπορεί να γίνει και έτσι με μήνυμα στο link της τηλεδιάσκεψης. Το ένα είναι αυτό. Θα μου επιτρέψετε, επειδή άκουσα την αγωνία σας για τη διαιτησία, εάν θέλετε, μισό λεπτό μόνο, να σας πω ότι το τελευταίο δίμηνο κάναμε σχολές διαιτητών, μια παντελήνια σχολή διαιτητών η Ομοσπονδία των Διαιτητών και είχαμε γύρω σε 90 συμμετοχές. Ελπίζουμε ότι στα πρωταθλήματα θα συμμετέχουν τουλάχιστον 30-40 άνθρωποι. Και επειδή οι περισσότεροι είναι από την περιφέρεια, γιατί η Αθήνα είχε κάνει δική της σχολή με 30 άτομα, θεωρούμε ότι θα βοηθήσουν στη διαδικασία. Καθώς επίσης και έχουμε προγραμματίσει τον επόμενο Φλεβάρι, Μάρτι, το αργότερο, να γίνει μια σχολή πανελλήνια πάλι, beach volley, οπότε και από εκεί μπορεί να λύσουμε κάποια προβλήματα και να δώσουμε διέξοδο σε κάποιες από τις αγωνίες σας. Όσο μπορούμε. Να είστε καλά, δεν έχω να πω. Ωραία, κύριε Μαυρικίδη, σας ευχαριστούμε πολύ. Άρα το συμπέρασμα είναι πως το εκλογικό link θα μας αποσταλεί σύντομα μέσα στην επόμενη ώρα για να αρχίσει έγκαιρα η ψηφοφορία. Κύριε Πρόεδρε. 7 η ώρα ξεκινάει η ψηφοφορία, 7 με 9. Ήδη εμείς τώρα, μόλις τελειώσουμε και κλείσουμε τη διαδικασία, θα αρχίσουμε να παίρνουμε τηλέφωνα να δούμε αν το έχουν λάβει και όπου υπάρχει πρόβλημα, θα το ξαναστείλουμε. Δεύτερον, υπάρχει κανείς από τους παρόντες, εκτός από τον Χρήστο, που δεν έχει λάβει το link? Επίσης, κύριε Πρόεδρε, πρέπει να ερωτηθούν οι συμμετέχοντες στη συζήτηση εδώ, οι παρόντες, εάν έχουν πάρει όλα τα mail και έχουν πάρει και το ψηφοδέλτιο. Το ψηφοδέλτιο έχει αναρτηθεί στη σελίδα. Το ψηφοδέλτιο όχι. Το έχουν δει, αυτό θέλω να κάνω. Το ψηφοδέλτιο έχει αναρτηθεί στη σελίδα της ΕΣΠΕΠ, όχι στο Facebook, στη σελίδα της ΕΣΠΕΠ. Ναι, δεν το έχουν πάρει σε mail, είναι στο Facebook, στη σελίδα της ΕΣΠΕΠ. Ωραία. Να ρωτήσω κάτι. Έλα, ο Βαγγέλης Ντρουγκάκος θέλει να ρωτήσει. Με βάση την εμπειρία μου, αλλά και προηγούμενη εκλογική διαδικασία, το ψηφοδέλτιο βρίσκεται μέσα στην ιστοσελίδα του ΖΕΒΣ, οπότε δεν χρειάζεται αναζήτηση στο site της ΕΣΠΕΠ. Σε καθοδηγεί. Είναι κάτι διαφορετικό φέτος? Το ψηφοδέλτιο έχει αναρτηθεί μέσα στην κάλπη του ΖΕΒΣ. Είναι μέσα. Φαίνεται εκεί, δεν χρειάζεται καμία αναζήτηση στην ιστοσελίδα. Σχετικά με την προετοιμασία μίλησα. Εντάξει, θέλει και οι Μολάοι έχουν σηκώσει το χέρι, θέλουν κάτι να αναφέρουν. Σας ακούμε. Απλώς να σας πω καλησπέρα, ότι δεν έχω λάβει και εγώ το link της ψηφοφορίας. Οι Μολάοι έχουν, αριστεία έχετε βάλει άλλο, όχι εσένα, εσείς αναπληρωματική. Ναι, είναι το mail του Προέδρου αυτό που είχαν σταλεί, αυτά τα link. Αυτά μου τα έχει προωθήσει, αλλά το mail της ψηφοφορίας δεν το έχω. Ωραία.
Εντάξει, άρα κύριε Καλελόπουλε, θα μιλήσετε τηλεφωνικά με όλα τα σωματεία της Ένωσής μας για να μάθετε αν έχουν πάρει το link Ακριβώς. ψηφοφορίας. Ωραία. Να ολοκληρώσουμε λοιπόν. Να ρωτήσω κάτι ακόμα. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Πόσοι σταυροί είναι για το ΔΣ? 8 για την εξελεκτική. Είναι υποχρεωτική ψήφος για τον πρόεδρο. Όχι μόνο. Να το ξέρετε, όποιος θέλει να ψηφίσει τον υποψήφιο πρόεδρο θα πρέπει να τον σταυρώσει. Όχι μόνο. Όχι, εντάξει. Θα πρέπει, έτσι είναι το σωστό. Δεν, είναι ο πρόεδρος και άλλοι 8. Όχι, είναι 12 για το Διοικητικό Συμβούλιο που θα εκλεγούν οι 10 και ο πρόεδρος. 3 τακτικοί στην εξελεκτική και 2 αναπληρωματικοί. Οι ψήφοι πώς είναι? Μέχρι 8 ψήφοι. Στο Διοικητικό Συμβούλιο να βάλεις μέχρι 8. Μέχρι 8 στην εξελεκτική. Μέχρι 3. Και στην αναπληρωματική εξελεκτική. Πάλι μέχρι 3. 2 μέλη έχει. Ναι, 2. Αναφέρονται όλα αυτά στη φόρμα της ψηφοφορίας, δεν είναι οδηγίες. Λοιπόν, έχουμε ολοκληρώσει. Η Γενική Συνέλευση θεωρείται περιοθήσα. Να είσαστε καλά. Καλές γιορτές σε όλους. Με την πρώτη ευκαιρία να τα ξαναπούμε το καλό του Μοριά μας. Να είστε καλά όλοι. Καλό βράδυ. Στο Facebook, στις ΕΣΠΕΠ. Στη σελίδα ή στο Facebook? Στη σελίδα ΕΣΠΕΠ. Στη σελίδα αυτό δεν ανοίγει, γι' αυτό ρωτάω. Ξέρουμε, δεν ανοίγει η σελίδα της ΕΣΠΕΠ. Ρε, εσύ δεν διαβάζετε. Τώρα εντάξει, αυτό προσπαθώ να δω. Είναι σε πολύ μικρή ανάλυση, ίσως να μην βγαίνει. Εγώ δεν μπορώ να το δω. Θα το δείτε και μέσα από την εκλογή. Καλό βράδυ από μένα. Να είστε καλά. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ. Καλές γιορτές. Καλό βράδυ και καλές γιορτές. Επίσης, κυρία. Καλές γιορτές. Καλή πρόοδο σε όλους σας. Γεια σας. Καλό βράδυ, γεια σας. Μετά τη σωστά.